Αγαπημένε μου Άγιε Βασίλη, φέτος ήμουν καλό παιδί. Άκουγα τους γονείς μου και έκανα τα μαθήματά μου. Για φέτος τα Χριστούγεννα θα ήθελα να μου φέρεις ένα ηλεκτρικό τρενάκι και να δώσεις χαρά και υγεία σε όλα τα παιδιά του κόσμου. Σε ευχαριστώ πολύ. Στάθης. Ρε το καλό μας το Στάθη. Μάλιστα, μάλιστα. Άγιο Βασίλη. Γλυκό μου ξωτικό. Τι συμβαίνει? Έχει αρχίσει να χιονίζει έξω. Μήπως θα φεύγαμε? Έχεις δίκιο γλυκό μου ξωτικό. Πρέπει να ξεκινήσουμε αμέσως. Δεν πρέπει να αφήσουμε κανένα παιδάκι παραπονεμένο φέτος στη δράμα. Αλλά μη φοβάσαι, θα είμαστε στην ώρα μας. Εντάξει τότε, πάω να δω τι γίνεται με την προετοιμασία των δώρων. Έγινε καλό μου ξωτικό. Θα σε συναντήσω εκεί. Γεια σου Άγιε! Στο καλό! Γλυκό μου ξωτικό, τι γίνεται εδώ? Άγιε, είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Ωραία, ωραία. Αυτό είναι και το τελευταίο δώρο. Μα Άγιε, θα χωρέσουνε. Α, γλυκό μου ξωτικό, μην ξεχνάς, δεν πρέπει να αφήσουμε κανένα παιδάκι παραπονεμένο. Έχεις δίκιο, κάτι θα κάνουμε. Ωραία, ωραία, φορτώστε να φύγουμε. Άστορά μου, όλα έτοιμα για το ταξίδι μας. Μισό λεπτό, Άγιε. Όλα είναι έτοιμα. Ωραία, ωραία, ξεκινάμε. Άντε και καλό μας ταξίδι. Ξεκινάμε. Αγαπητά μου παιδιά, μικρά αλλά και μεγάλα, μην ανησυχείτε που με βλέπετε σαν έναν επιβάτη. Ο βοηθός μου κάνει καλή δουλειά μπροστά. Εγώ απλά θα ξεκουραστώ λιγάκι. Και εσείς όμως, να μην ξεχνιόσαστε, 31 Δεκεμβρίου στο σιδηροδρομικό σταθμό Δράμας, 12 η ώρα το μεσημέρι, σας περιμένω όλους εκεί, μικρούς αλλά και μεγάλους.